Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Η αφορμή σήμερα είναι από κάποιους φίλους θαυμαστές και γνωστούς που θέλουν να κάνουν κάποιες καταδύσεις μέσα στο βυθό. Έχουν επισκεφτεί την πόλη των Καταραχτών και το κατάστημά μου. Χάρηκα πάρα πολύ που συναντάω έξυπνους ανθρώπους ικανούς που θέλουν να βρουν αντικείμενα που είναι κρυμμένα, χαμένα, να τα φέρουν στο φως, να δώσουν χαρά και καμιά φορά και κάποια ευρήματα που θα βρούμε. Επειδή είναι χαμένα, μπορούμε να τα κάνουμε και δικά μας. Τα λέει ο Χρόνης, δεν τα λέει ο Πολατίδης. Ο Πολατίδης λέει ότι βρίσκεται να το παραδίνεται στο ελληνικό κράτος. Θα συναντήσουμε από εδώ τον Χριστόφορο που έχει Καλημέρα. το όνομα του πατέρα μου και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το όνομα. Και από εδώ το φίλο τον Δημήτρη που είναι πελάτης του Βαγγέλης. Ναι, δεν έχει σημασία τώρα. Ο Δημήτρης Βαγγέλης, δεν σε μπερδεύω πάρα πολύ. Που είναι φίλος, έχει αποκτήσει 2 μηχανήματα από το κατάστημά μου. Είναι ευχαριστημένος και εγώ είμαι ευχαριστημένος γιατί μοιράζομαι με αυτούς που έχουν αποκτήσει τα μηχανήματα τι προβλήματα έχουν. Προσπαθώ να φτιάξω κάθε βιντεάκι που κάνω, να στείλω ένα μήνυμα, να βοηθήσω τους χιλιάδες ανθρώπους που έχουν αγοράσει αναγνευτές μετάλλων από μένα. Ίσως βοηθάω με το κάθε τι που κάνω, έστω και λίγο, τον κάθε Χρυσοθύρα. Η συζήτηση θα γίνει για ένα ναυάγιο που θέλει να βρει ο φίλος μου από σήμερα, γιατί δεν ήμασταν φίλοι πιο νωρίς, ήμασταν μέσω του Βαγγέλη, γνωριστήκαμε με τον Χριστόφορο και ήρθε να πάρει ένα μηχάνημα το οποίο θα τραβήξουν από ένα βυθό, ένα αεροπλάνο το οποίο έχει χαθεί στο πρώτο ή στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, θα σας τα πει καλύτερα. Στο δεύτερο. Στο δεύτερο θα πάρει το λόγο να γνωρίσετε και από κοντά έναν άνθρωπο που έχει να μιλήσει και λίγο για τη ζωή του, γιατί έχει κατέβει στους βυθούς, έχει υπηρετήσει σαν βάτραχος, είναι ένας άνθρωπος χρήσιμος για το ελληνικό κράτος και για να φέρει πολλά πράγματα να τα μοιραστεί μαζί σας. Στον αφήνω να το γνωρίσετε τον Χριστόφορο. Λοιπόν, καλημέρα κύριε Γιώργο, χάρηκα πολύ για την γνωριμία. Είμαι επαγγελματίας δίτης και εκπαιδευτής καταδύσεων και κάποιες δουλειές μου χρειάζεται κάποιο μηχάνημα ανίχνευσης μετάλλων. Πιες λίγο νεράκι. Ναι, όχι εντάξει, από τον καφέ είναι. Λοιπόν, εδώ ο φίλος μου Βαγγέλης, επειδή ασχολιόταν με ανιχνευτές μετάλλων, του έκανα μια φορά τη συζήτηση ότι θέλουμε να κάνουμε μια ανέλκυση ενός ναυαγίου, ένα παλιό αεροπλάνο του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, έναν αγγλικό, που το αεροπλάνο, αν πάνε όλα καλά πρώτα ο Θεός, θα ανελκυθεί και θα πάει σε μουσείο. Έχουμε κάνει ήδη την κατασκευή πώς θα ανέβει. Απλά θέλαμε και ένα μηχάνημα αξιόπιστο, να δουλεύει και σε μεγάλο βάθος, γιατί μιλάμε τώρα για ένα βάθος από τα 55 μέχρι τα 60 και κάτι. Και μου είπε, ξέρω τον κύριο Πολατίδη, άμα θες, και φυσικά είδα κάποια βιντεάκια σας, με άρεσε, ερχόμαστε από μακριά κιόλας, από Δράμα, και ήρθα να έχω μια υποστήριξη σε ένα μηχάνημα. Θα έχεις και την υποστήριξη από εμάς. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Θα σου φτιάξω εγώ το μηχάνημα με 3 κεφαλές, αυτό εδώ πέρα, που είναι ένα από τα καλύτερα μηχανήματα. Δεν στοιχίζει, δεν είναι ακριβό, όμως είναι γιατί είναι στεγανό, έχει δοκιμαστεί και έχει φέρει αποτελέσματα. Μπορεί να βρει αντικείμενα με αυτό το μεγαλύτερο ποινίο, αυτό εδώ πέρα, που είναι εξειδικευμένο και το έχουν λίγοι στα χέρια τους. Ενώ παίρνουν τη βαλίτσα, βγαίνει το μηχάνημα με 3 αντικείμενα, όπως είναι αυτό το Pick Pointer, σε μαύρο και σε αυτό. Σε έχουν δείξει λίγο τα παιδιά πώς δουλεύουν. Μέσα. Εγώ τα κάνω και λίγο διαφήμιση μέσα από το βιντεάκι. Άστα από μόνα τους είναι διαφήμιση αυτά. Απλώς λέω λίγο περισσότερα πράγματα. Έχει στεγανό καπάκι, δεν παίρνει νερό. Και είναι ένα μηχάνημα που θα σε βοηθήσει, πιστεύω, πάρα πολύ στο κομμάτι που θα κάνεις. Άλλα μηχανήματα κάνουν δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Αυτό το μηχάνημα βγαίνει στα 200 ευρώ. Δεν είναι κάτι ακριβό. Έχει μεγάλη καινοτομία, δεν έχει από τα απλά μηχανήματα όπως ήταν της Guard που κάνανε 700, άλλες εταιρείες 800, άλλα 1000, 1500, δεν μπορούν να κάνουν το 10% από ό,τι κάνει αυτό το μηχάνημα. Για να μην μπερδέψω τις εταιρείες και με πούνε Πολατίδη, κατηγορείς κάποιες εταιρείες, ποτέ δεν το έχω κάνει. Απλώς να κάνουν και αυτοί καινούργια μηχανήματα εξειδικευμένα να μας δώσουν χαρά εμάς τους Χρυσοθύρες για να βρίσκουμε αντικείμενα.
Όσο για το κομμάτι που θέλει στο βυθό, που είναι διάσκορπα τα κομμάτια αυτά ή έχουν ξεκολλήσει κάποια μέταλλα και έχουν πάει στον ευρύτερο χώρο, σε μια απόσταση δεν ξέρω πόσο, αυτό το μηχάνημα θα σε βοηθήσει πάρα πολύ. Είναι ελαφρύ, είναι εξειδικευμένο, είναι διακριτικό, έχει δόνηση, έχει 5 ευαισθησίες και θα μπορέσει να σε βοηθήσει. Εσύ είναι μικρό, είναι πιο ικανό από όλα. Έτσι τα φτιάχνουμε, τα καινοτόμα νέα προϊόντα, αθόρυβα, σύγχρονα και οικονομικά. Γιατί τα μηχανήματα παλιά που κάναν 10 και 20.000 ευρώ δεν μπορούν να φτάσουν τα μηχανήματα αυτά εδώ πέρα που προτείνει ο Πολατίδης, γιατί είναι νέα μηχανήματα εξειδικευμένα. Πώς ήταν μια τηλεόραση και έκανε 200.000 δραχμές, τώρα με 100 ευρώ παίρνεις μια τηλεόραση που είναι πιο μαγική, με 200 ευρώ ή με 300 ευρώ ή με 400 ευρώ παίρνεις μια πάρα πολύ καλή τηλεόραση. Η κοινοτομία πάνω στα ηλεκτρονικά κάθε χρόνο αλλάζει. Σε αυτά τα μηχανήματα, ό,τι και να βγει καινούριο, χρειάζεται αναβάθμιση, δεν πληρώνετε ούτε 1 ευρώ. Δεν θα πηγαίνετε σε αυτούς τους ανθρώπους που σας λένε ελάτε να σας το κάνω εγώ μια αναβάθμιση, θα σας βάλω μια πλακέτα και το μηχάνημα που αγόρασες είτε από τον Πολατίδη, είτε από τη Θεσσαλονίκη είτε από την Αθήνα, θα μπορέσει αυτός ο καθηγητής ή ο κάθε πονηρός που έχει ένα εργαστήριο σε μια αποθήκη θα στο κάνει να πάει 2 μέτρα. Αυτό θα σας πάρει, επειδή δεν ξέρετε εσείς και είναι κάτι άγνωστο για σας, ότι κάτι έφτιαξε το μηχάνημά σας, θα το χαλάσει, θα σας πάρει 500-600 ευρώ πάνω να πληρώσει το ρεύμα του και να ψάξει μετά το δεύτερο κορόιδο, το τρίτο. Εγώ προσπαθάω να στέλνω μηνύματα. Ακούστε τον Πολατίδη και κάντε αυτό που θέλετε. Κάποια στιγμή όταν ματώσετε πάρα πολύ και χάσετε κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ, στο τέλος θα πείτε ο άνθρωπος αυτός μας τα έλεγε, εμείς ήμασταν πονηροί και πανέξυπνοι. Καλά να πάθουμε, γιατί η γλώσσα σε ζαλίζει, κατάλαβες. Αυτοί μιλάνε μαγικά, δεν μιλάνε όπως λέει ο Πολατίδης αυτά τα πράγματα. Σου λένε έλα εγώ, θα σου κάνω το μηχάνημα να βρίσκει χρυσό στα 500 μέτρα. Ούτε στους 50 πόντους δεν μπορούν να τα κάνουν, όχι στα 500 μέτρα. Συνεχίζω να μην φεύγω από το θέμα, γιατί πάντα φεύγω, γιατί είμαι πληγωμένος βλέποντας χιλιάδες κόσμο κάθε μέρα να έρχονται κατά διαφωνίες με αυτούς που έχουν αγοράσει μηχανήματα και έρχονται να τους δώσω εγώ μία λύση. Τι λύση? Τους λέω κάντε αυτό, το απλό. Αυτοί πάλι στο μυαλό τους το θέλει ο κόλος τους. Κάποιοι δεν το θέλουν και την τρώνε. Αυτούς πάμε να προστατέψουμε. Κατάλαβες, Χριστόφορε? Ναι, Γιώργο, έχεις δίκιο, γιατί και εγώ ασχολήθηκα και θέλαμε ένα τέτοιο μηχάνημα στο συνεργείο, γιατί το χρειαζόμαστε για να βρούμε Πόσα άτομα είστε στο συνεργείο? Στο συνεργείο σύνολο, δηλαδή όταν μαζευόμαστε για μια ανέλκυση ή για κάποια δουλειά, μπορεί να μαζευτούμε από 2 μέχρι και 7-8 άτομα. Έχετε σκάφος, έχετε τα πάντα? Σκάφος, τα μηχανήματα, τα καταδυτικά, ο εξοπλισμοί. Μέχρι πόσο μεγάλο βάθος έχετε κατέβει? Επιχειρησιακό βάθος μέχρι 117 μέτρα. Είναι μαγεία κάτω στη θάλασσα? Ναι, είναι το κάτι άλλο. Αλλά συνήθως το ωραίο κομμάτι του βυθού είναι μέχρι τα 25 μέτρα, γιατί και εγώ τους μαθητές τους λέω μέχρι τα 25 μπορείς να δεις πιο πολλά πράγματα, πιο καθαρά. Σε κάποιο μεγάλο βάθος από εκεί και μετά είναι σκοτεινά όλα, δεν βλέπεις τίποτα. Οι καταδύσεις είναι εξειδικευμένες, γιατί αλλάζει και... Η θάλασσα κρύβει πολλά μυστικά. Η θάλασσα, ναι. Δεν θέλω να μιλήσει, όχι, γιατί θα βάλουμε όλο τον κόσμο στη θάλασσα, κάποιοι θα πνιγούν, γιατί πρέπει να έχουν τεχνολογία και τεχνοδοσία για αυτό που θα κάνουν. Γι' αυτό είμαστε και εμείς πάνω σε αυτό το κομμάτι, να εκπαιδεύουμε τον κόσμο. Θέλω να μιλήσω κάποια στιγμή με τη θάλασσα και πιστεύω είσαι πιο ειδικός και πιο εξειδικευμένος, γιατί έχεις αφαιρώσει ατελείωτες ώρες και εργατόρες. Έχεις μιλήσει που ήσουν βάτραχος στο στρατό και εγώ τους σεβόμουν τους βατράχους, γιατί είχα ένα φίλο και αυτοί όλοι που φεύγαν από εκεί, όλοι ένα κουσούρι είχαν. Δεν είναι εύκολο να είσαι βάτραχος. Στο έχω πει ξεκάθαρα, μέσα από την καρδιά μου σε μιλάω. Και ξέρω ότι, γιατί και εγώ υπηρέτησα στο ελληνικό στρατό, έχω πάει σε διάφορα σώματα, έχω δει τη σκληρότητα και δεν έχω και καλές αναμνήσεις εγώ από το στρατό, γιατί πήγα ελεύθερος άνθρωπος και ήμουν δεσμευμένος. Καταλαβαίνεις, λες και παντρεύτηκα το λοχαγό, το διοικητή και τον κάθε ένα από αυτούς. Άσχετα με ήμουν επεξωματικός κι εγώ, ο στρατός είναι στρατός. Ο φίλος μου εδώ, ο αρχηγός, έχει αποκτήσει το Simplex για το γιο του και το iPad για τον εαυτό του. Είσαι ευχαριστημένος? Πάρα πολύ. Πολύ καλά μηχανήματα.
εκεί που δεν το περίμενα στο πόσο καλό μηχάνημα είναι το σύμπλεξ, Γιώργο. Για το είπαν καλές, όντως ό,τι λες αυτά τα κάνει και μάλιστα σε δοκιμές και στο δοκιμαστήριο με τον Χριστόφορο μας έχει βγάλει ασπροπρόσωπους και μας έχει... Όσο ήταν, με έχει μοιήσει και εμένα στο τέτοιο. Να το πω σε μια έτσι αναζήτηση που κάναμε, το κουτάκι εκείνο... Ναι, έτυχε σε ένα τοίχο, έτσι, για πλάκα που πήγαμε. Μέσα σε ντουβάρι. Σε ντουβάρι, αυτά τα πετροτούβαρα που είναι σε κάτι λόφους. Δεν βάζουν τα ντουβάρια για να κρατήσει μάλλον το χώμα. Παλιό αυτό, μας έδειξε ένα τέτοιο κουτάκι, θυμάμαι, στα 1 μέτρο. Δηλαδή χαλάσαμε το τοίχο, πήγε και στο τέλος το 1 μέτρο μέσα στις πέτρες. Ανάλογα πώς κάτσε το αντικείμενο. Αυτό, είχε μια κονσέρβα ήταν. Το βάλατε το μηχάνημα τα ξανά. Τίποτα, ναι, δεν είχε τίποτα, όχι. Στο κουτάκι βάρες, αλλά στο 1 μέτρο αυτό το κουτάκι... Ήταν μια κονσέρβα. Εμείς σου λέμε να το βρει στους 80 πόντους, μπορεί να το βρει και στο 1 και στο 1,20. Ανάλογα πώς κάθεται και το μηχάνημα από ποια γωνία θα το πιάσει. Το είπα ότι είναι δυνατό μηχάνημα και το σύμπλεξ είναι πολύ καλό μηχάνημα. Αυτό που δεν περίμενα είναι το σύμπλεξ. Το πόσο καλή δουλειά κάνει. Όλα κάνουν καλή δουλειά. Όλα τα μηχανήματα, τα νέα, τα καινούργια, τα σύγχρονα, από τα παλιά είναι πολύ πιο μπροστά. Όλα όμως τα μηχανήματα και τα παλιότερα κάναν την ίδια δουλειά να χτυπάνε μέταλλα. Τώρα τα πιο σύγχρονα κάνουν κάποια διάκριση. Θαύματα δεν κάνουν να δουν μέταλλο μέσα στο μέταλλο. Απλώς το χόμπι μας γίνεται πιο όμορφο με λίγα χρήματα. Φανταστείτε παλιά, δίνανε και 5.000 και 3.000 και 2.000 και 1.000 ευρώ να πάρουν ένα μηχανάκι που τώρα δεν το βάζουμε στο μαγαζί εμείς. Γι' αυτό δεν βάζουμε μηχανήματα. Βλέπετε, χιλιάδες μηχανήματα έχω, έχετε δει, και προτείνω 2-3 μηχανήματα. Όποια εταιρεία έχει καλά μηχανήματα, εκείνα θα προωθώ. Δεν είμαι σκλάβος των εταιρειών εγώ. Κάποιοι που έχουν καταστήματα γίνανε σκλάβοι. Τους λέει η εταιρεία, αν δεν πουλήσετε 100 μηχανήματα ή 50, θα σας πάρω την εταιρεία. Ή τους βάζουν πιέσεις. Σε μένα, εγώ είμαι άνθρωπος που δεν δέχομαι πίεση. Είμαι ανεξάρτητος, είμαι πλούσιος άνθρωπος, από αισθήματα και από ανθρωπιά πρώτα θέλω να είμαι. Και αυτό που σας λέω ειλικρινά, μέσα στον χώρο μας, για να σας δώσουν μια εταιρεία, πρέπει να πουλήσει χιλιάδες μηχανήματα. Εμένα δεν μπορούν να μου κάνουν τίποτα. Οι εταιρείες τις έχω γραμμένες κανονικά εκεί που πρέπει. Εγώ προωθώ τα μηχανήματα που γουστάρω. Ποτέ κανένας δαβατζή δεν θα μπει στη ζωή μου. Αυτή είναι η δύναμή μου, γιατί βλέπεις έχω 2 καταστήματα, αποσχολώ πόσο κόσμο, έχει τον μπαμπά μου, τον αδελφό μου. Είχε ο πατέρας μου ένα φίλο στρατιωτικό και τον έβαλα να με βοηθήσει. Η μάνα μου είχε μια νοσοκόμα να με βοηθήσει. Εγώ μόνος μου, δεν χρειάζομαι κανέναν. Και αυτοί όλοι που κάνουν βιντεάκια μαζί μου και προωθούν δικά μου προϊόντα, επειδή με αγαπάνε, όταν με γνωρίσουν, μου λένε Πολατίδη, να κάνω και αυτό για σένα, να κάνω εκείνο εδώ. Ήρθαν δημοσιογράφοι, έρχονται τα πάντα. Σε μια μικρή πόλη, στην Έδεσα. Άμα πάω στην Αθήνα, ξέρεις πού θα πάνε αυτοί όλοι. Θα μπουν σε ένα συννεφάκι και θα κοιμούνται και θα λένε χαιρετάμε τον Πολατίδη, γιατί και οι ίδιοι θα αρχίσουν. Γιατί όποιοι με γνωρίσαν, οι ίδιοι με γνωρίσανε πολύ καλά. Απλώς κάτι τσόλια τώρα δεν με ξέρουν. Ξέρεις τι είναι τα τσόλια. Κάποιος που δεν σε ξέρει και μιλάει για σένα. Όπως ένας λέει, γνώρισα λέει το metal detector. Λέω πώς ήταν ρε φίλε, το λέω. Μόλις κατάλαβε ότι είμαι εγώ, δεν ήξερε πού να κρυφτεί σε ένα συνέδριο. Τι να με πει εμένα ο άλλος. Αφού η ζωή μου είναι να ψάχνω θησαυρούς. Δεν πάω να κάνω βιντεάκια εγώ έξω. Και δεν κάνω βιντεάκια τόσο καιρό, διότι τους σέβομαι τους φίλους μου. Μου λένε μην τυχόν δείξεις, μην τυχόν δείξεις, μην τυχόν δείξεις. Γιατί και θα κάνω τα πιο πολλά μέσα στο μαγαζί μου. Δεν είναι ο σκοπός να τους δείξω πώς κουνιέται ένα μηχάνημα στον αέρα. Πώς μπορώ να περάσω ένα μήνυμα μέσα από αυτό που κάνω. Γιατί εγώ κάνω ένα έργο, νομίζω ότι κάνω ένα λειτουργήμα, προσπαθώ να βοηθήσω κάποιον κόσμο, να τον ενημερώσω σωστά, για να είναι ήρεμος. Γι' αυτό απευθύνθηκα και εγώ, γιατί θέλαμε ένα μηχάνημα αξιόπιστο για το συνεργείο. Γιατί ψάχνοντας κάποια καλώδια, βυθού, καδένες. Γι' αυτό και όντως κοιτάξαμε πανάκριβα τέτοια, έτσι. Και λέει, και ο Βαγγέλης με πρώτη με λέει, πήγαινε στον άνθρωπο, θα σου πει κάποιες αλήθειες. Γιατί λέει, εντάξει, μερικά είναι τζάπα φράγκα. Όπως το είπες και εσύ. Υπάρχουν μηχανήματα που θα βρουν στα 10 χιλιόμετρα, στα 5 χιλιόμετρα, τους 10 πόντους. Εμείς το θέλουμε πιο πολύ για τη δουλειά. Αυτό το μηχάνημα θα φτάσει τώρα με τη μεγάλη κεφαλή σε ένα αντικείμενο πάνω κοντά στο μέτρο. Δεν θα το δεις πουθενά αυτό. Ναι, αυτό το δοκιμάσαμε μηχάνημα... κιόλας με το παλικάρι μέσα και όντως. Θα είσαι πολύ ικανοποιημένος. Συγγνώμη κιόλας.
Είχα μια ξυνήλα. Δεν θα κόψει τίποτα από το βίντεο, θα παίζουν όλα. Από το πρωινό θα είναι. Εγώ έχω πάρα πολύ τώρα αυτές τις μέρες, πολύ φασαρία με όλα αυτά που κάνω με τα φρούτα, με εκείνα. Τρέχω κάθε μέρα και η ζωή μου είναι ένα πέρδεμα. Το βιντεάκι, αυτοί νομίζουν, σας έχω πει να πείτε μία κουβέντα. Εγώ πάντα, γιατί δεν ξέρουν ότι είμαστε πιο αυθόρμητοι, ελάτε εδώ να κάνουμε ένα βιντεάκι. Τι θα πούμε, θα δούμε αυτά που είναι μέσα στη ζωή μας βγαλμένα. Εξάλλου, Γιώργο... θέλω να αφήσω σένα να μιλήσεις πιο πολύ για... Δεν αφήνω τον αρχηγό εδώ. Γι' αυτό που ήρθαμε κιόλας για τη θάλασσα. Εξάλλου, να ξέρεις τώρα, θα πάρω και άδεια από σένα, θα σου στείλω τα βίντεο που δουλεύω εγώ με το μηχάνημα, έτσι. Δηλαδή δεν θα παραλείψω κάτι, θα σου πω Γιώργο, εγώ το μηχάνημα το δούλεψα, αυτά που με είπες ισχύουν ή δεν ισχύουν. Και ανέβασε αυτά. Εγώ θα το δοκιμάσω. Στην αρχή και το δοκιμάζουμε σκληρά εμείς, έτσι. Ναι, πολύ σκληρά. Και δηλαδή σε βάθη μεγάλα. Ναι, και ό,τι χρειαστείς, εμείς θα έχεις την τεχνική υποστήριξη από εμάς. Γιατί δεν είναι μόνο να αγοράσεις ένα μηχάνημα ή να πάρεις ένα μηχάνημα. Θα δοκιμαστεί στα άκρα του, να ξέρεις. Εμείς θέλουμε να έχεις την τεχνική υποστήριξη φόρο ζωής, θα έχεις την εγγύησή του. Είναι ένα μηχάνημα το οποίο εμάς θα μας δώσει πάρα πολύ χαρά, γιατί τα βιντεάκια σου από αυτά θα πάρουμε και εμείς ένα κομμάτι, θα τα βάλουμε στο YouTube, γιατί διαθέτουμε ένα κανάλι να το δει όλη η Ελλάδα. Και αληθινά, έτσι. Δηλαδή στο βάθος που δοκιμαστούν. Κοίταξε, ο κόσμος μπορεί να καταλάβει ποια είναι αληθινά, ποια δεν είναι. Αυτοί που είναι κάποιοι που γράφουν, αυτοί δεν έχουν βγει έξω. Γιατί είχα κάνει ένα βίντεο που ένας φίλος με ρώτησε, είναι εδώ μέσα, έχει έρθει από την Αθήνα μόνο και μόνο να με δει και με λέει που πήγες εκεί στο Γαλλικό ποτάμι, γιατί αυτό λεγόταν Χρυσό ποτάμι και στους χάρτες του στρατού λέγεται Χρυσό ποτάμι ως σήμερα. Λέγεται Διπόταμος, έτσι λέγεται εκείνο εκεί. Και είχαμε πάει με ένα πανεπιστήμιο, ήρθαν από τη Σερβία, ήρθαν από όλη την Ελλάδα, από την Αμερική, από τον Καναδά, και μαζί με το πανεπιστήμιο να τους δείξουμε τα πετρώματα, τι βρίσκονται, τι κάνουν. Ένα κομμάτι με μηχανήματα που χρησιμοποίησα εκεί, για φυσικό χρυσό, δεν τα έδειξα ποτέ γιατί έφαγα πίεση. Έρχονται, με πιέζουν να μην δείξω πολύ περισσότερα πράγματα, τι κάνω εγώ μες στα ποτάμια. Γιατί εγώ είμαι γνωστός, δεν είμαι ένας άγνωστος που βγαίνω τώρα για να πάρω 10 προβολές. Έρχεται ο κόσμος να με συναντήσει από όλο τον κόσμο. Και οι Έλληνες του εξωτερικού με θαυμάζουν και τους αγαπάω 2 φορές αυτούς, γιατί είναι 2 φορές Έλληνες εμένα στην ψυχή μου. Δεν είναι μια φορά, γιατί όταν έρχονται στην Ελλάδα σου λένε ήρθαν οι ξένοι. Εκεί όταν πάνε, καλώς στους ξένους. Και πού είναι Έλληνες αυτοί? Γιατί εκεί τους λένε Έλληνες και εδώ τους λέμε εμείς ξένους. Γίνεται αυτό το πράγμα, ρε. Καλά, το τραγούδι του Κατζατζίδη έγραψε ιστορία, γιατί ήταν ένας μεγάλος Έλληνας. Μου λέει τον υποστηρίζεις πάρα πολύ. Μα ήταν τραγουδιστής με φωνή και πάνω απ' όλα. Αληθινός. Και πάνω απ' όλα μου λέει γιατί είναι πόντιος. Ναι, είναι πόντιος. Εγώ τους πόντιους τους έχω 2 φορές στην καρδιά μου. Τέλος πάντων. Πάμε στην ουσία, Ευαγγέλη. Πες μας κάποια ιστορία σε άλλη με το μηχάνημα. Ιστορίες πολλές, συνήθως για μικρά νομίσματα και τέτοια. Δεν θα λες νομίσματα, θα λες αντικείμενα. Αντικείμενα, ναι. Αρχίσαμε και κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Και έχουμε φτάσει στην Ελλάδα να φοβόμαστε να πούμε τα σίκα και τις. Άστο αυτό εδώ. Ας μας πει μια ιστορία για τη σίδερα. Θα μιλήσω με τον Χρόνη. Δεν θα μιλήσω με τον Χρόνη. Κάτσε να βάλω ένα καθρέφτη να κοιταχτώ. Με τον Χρόνη καλύτερα τα βρίσκω, εγώ παρά με τον Γιώργο. Χριστόφορο, για πες και την ιστορία με τον Αντάρτη, ακριβώς πες. Έτυχε κι εγώ. Να σου πω την αλήθεια, Γιώργο, δεν ασχολούμαι. Απλά τώρα με το Βαγγέλη κάνουμε παρέα και θέλαμε εμείς, με λέει πάμε, επειδή κάνω και αεροβασίες εγώ έξτρα που είμαι επαγγελματίας δίτης. Έτυχε μια φορά, είχα βοηθήσει έναν κύριο που ήρθε από τη Γερμανία, τον είχα πάει σπίτι και είχαμε κάνει μια γνωριμία καλή. Μετά από κάνα μήνα με παίρνει τηλέφωνο, με λέει χρυσοθύρας ο άνθρωπος με μηχανήματα, δεν ξέρω ποια μηχανήματα είχε. Τέλος πάντων μου λέει ότι ρε, εσύ στο χωριό σου, λέει, έχω βρει, λέει, ένα μέρος, λέει, αλλά αποτραβιέμαι να πάω. Του λέω ρε, εσύ πάμε, εντάξει, στο χωριό μου δεν. Πήγαμε εκεί, μου λέει είναι εδώ πέρα. Ψάχνει με το δίσκο. Ήταν εκεί πέρα. Μου είπε ότι είναι, λέει, κάποιος χαμένος. Όχι, πώς το λέγανε το μέρος. Εκεί το μέρος το λέμε εμείς τα Εγγλέζικα, γιατί είχαν κατασκηνώσει οι Εγγλέζοι στρατιώτες στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, γιατί τα μέρη πάνω σε μένα έχουν με τις μάχες των οχυρών, μεγάλη ιστορία. Τέλος πάντων, χτυπάει σε ένα μέρος, το λέω Μπάρμπα, λέω περίμενε, λέω να σαλτάρω στο χωριό, να πάρω κάνα φτιάρι, κάνα αγκασμά, να δούμε τι έχει, να σου φύγει περιέργεια.
Τότε εγώ αυτά τα πράγματα τα κοροϊδεύα δεν. Εκεί που σκάβω, με την πρώτη, δεύτερη τέτοια, βγήκανε μαλλιά από πρόβατο. Το λέω, ρε φίλε, το λέω εδώ, μας τώρα το λέω πρόβατο θαμένο έχει. Με λέει, όχι, με λέει, έχει λέει κάτι μέταλλα. Τέλος πάντων, όντως ήταν έτσι. Ήταν ένας θαμένος, μάλλον στρατιώτης, γιατί είχαμε βρει κουμπιά με μια κορώνα επάνω, το εθνόσημό του, είχε μια ξυφολόγχη, ένα παγουρίνο αλουμινένιο με US επάνω, γραμμένο, και είχε και ένα πουγγί. Ένα πουγγί δερμάτινο, δεμένο. Οι αρβίλες του ακόμα ήταν ζαρωμένες μένα από το χρόνο, όχι μεγάλο βάθος, ο άνθρωπος θα ήταν θαμμένος στους 40 πόντους. Εκεί, παραπάνω δεν ήταν. Βάζαν λίγες πέτρες από πάνω για να μην τους φάνε τα ζώα. Γιώργο, δεν είχε πέτρες, είχε χώμα. Δηλαδή δεν συνάντησα πέτρα, μόνο χώμα. Εγώ συνήθως πάνω στο βουνό σε εμάς συναντάω πέτρες πάνω από το χώμα και για να μην τους φάνε, είναι πολύ ριχά, είναι 30 πόντους, 20 πόντους. Πόσο ήταν αυτό, 40 πόντους, δηλαδή να φανταστείς ο γκασμάς. Τους βάζανε για να μην τους φάνε τα γρήμια, ρε. Να μην σκάψουν. Ναι, γιατί πεινούσαν για εκείνα. Ο άνθρωπος τον άνθρωπο έφαγε εκεί. Λύκος τον άνθρωπο δεν το φάει. Ήταν μια φτιαριά. Τον άνθρωπο έφαγε. Ναι. Μετά ο Λύκος τον άνθρωπο δεν το φάει. Για συνέχισε. Τέλος πάντων είχε και το πουγγί, το λέω, ο Κυρκώστα, το λέω, κάτι πρέπει να βρήκαμε εδώ. Με το πάω να τα ανοίξω, έσπασε το πουγγί, γιατί ήταν ένα δέρμα ξερό. Είχε μέσα 7 χρυσές λίρες. Αντικείμενα. Αντικείμενα. Εντάξει, ήταν πρόσφατες. Απεικονίζανε πάνω το κεφάλι του, όχι της Ελίζαμπεθ, του άλλου. Τι ήταν ο άλλος? Εκείνος, βασιλιάς ήταν. Βασιλιάς ήταν, κάπως τον λένε. Είναι αγγλικές λίρες. Ναι. Λέει ένας, μια φορά μου λέει, βρήκα λίρες, λέει, έχουν και κορίτσια και άντρες μου. Και εγώ τα ίδια είμαι, γιατί δεν ασχολούμαι. Τέλος πάντων, δεν τα δέχτηκε ο άνθρωπος. Με λέει, ξέρεις, αυτά τώρα λέει, είναι λέει, καταραμένα γιατί από πεθαμένο. Το λέω, εντάξει, αυτά που λες, τέλος πάντων, τα κάναμε ευρώ. Εσύ δεν φοβήθηκες τα καταραμένα? Όχι, Κώστα, Γιώργο, γιατί ξέρω εγώ. Δεν φοβάσαι? Όχι, δεν φοβάμαι, γιατί τα βλέπω λίγο, δεν ξέρω εγώ πώς θα έχεις εσύ, αλλά τι να φοβηθώ τώρα, ποια καταραμένα και... Να πω λίγο κάτι, γιατί μας βλέπει πολύ κόσμος. Τα καταραμένα δεν είναι καταραμένα ποτέ. Άμα τα βρεις, γίνονται μια χαρά. Είναι στο μυαλό σας που έχουν διασπείρει, ήταν αυτοί τα medium και αυτοί όλοι, για να τους πάρεις εσύ στο ίδιο μέρος να πας, σου λένε άμα πας μόνος σου, αν βρεις τις λίρες θα γίνουν κάρβουνα, θα γίνουν εκείνα, θα γίνουν εκείνα. Ευρώ γίνανε αυτά. Γιώργο, αυτά γίνανε ευρώ. Τα πήγα στο Χρυσοχώ και γίνανε ευρώ. Ούτε κάρβουνα γίνανε ούτε τίποτα. Πήρα εγώ τα φράγκα, ο άνθρωπος δεν δέχτηκε τίποτα γιατί με λέει είμαι ευκατάστατος, δεν έχω ανάγκη. Δεν χρειάζεται πολύ. Εγώ γιατί το λέω αυτό? Γιατί στέλνω μηνύματα συνέχεια μέσα από τα βιντεάκια που κάνουμε, που σας διακόπτω και με λένε πολύ, άστο να μιλήσει τον άλλον. Μα εγώ δεν τα κάνω να ακούσεις μια ιστορία. Στέλνω μηνύματα γιατί εσύ μπορεί να θέλεις να ακούσεις αυτή την ιστορία. Εγώ θέλω να στέλνω κάποιον που φοβάται να πάει να ψάξει κάπου για να μην γίνουν κάρβουνα. Να μην γίνουν λίρες που προχωράνε στο έδαφος. Να μην γίνουν πολλαπλασιάζονται. Δηλαδή, ο χρυσός είναι χρυσός. Πάρε 2 λίρες. Εσύ ξέρεις από πού είναι αυτές οι 2 λίρες που έχεις στο σπίτι σου? Δεν ξέρεις. Αν είναι καταραμένες, άμα είναι διαβασμένες, άμα είναι χεσμένες. Πώς να σου το εξηγήσω άλλη φορά? Εσύ τις έχεις φτιάξει και ξέρεις τι είναι. Γιατί δεν μπορεί να καταλάβει ο κόσμος. Λέει να λέει έγινε πόλεμος και αυτές επειδή σχήθηκαν πολύ αίμα είναι καταραμένες. Δεν είναι καθόλου καταραμένες. Εσείς που τα βρείτε αντικείμενα, όλοι οι φίλοι μου εσείς, στο YouTube τουλάχιστον που είστε στο κανάλι μου, ό,τι βγάλετε από τη γη, αφήστε το 10 λεπτά να ξεθυμάνει. Η γη είναι ζωντανός οργανισμός. Προσπαθάει να τα σκοτώσει, στέλνει μικρόβια. Γι' αυτό βλέπετε τον τενεκέ να σκουριάζει. Γι' αυτό βλέπετε το ξύλο να γίνεται άθρακας, να γίνεται κάρβουνο. Γι' αυτό βλέπετε μια πράσινη σωλήνα που γίνεται, ο χαλκό το πρασινίζει. Και το κάθε τι, γιατί στέλνει μικρόβια. Η γη είναι σαν το σώμα σου. Άμα μπει κάτι στο σώμα σου, προσπαθάει να το σκοτώσει το σώμα σου. Γιατί το στομάχι έχει σαν πολλά υγρά. Δεν είμαι εγώ γιατρός να σας πω. Έτσι είναι και η γη. Έχω βγάλει τέτοια αντικείμενα. Πάω σε ένα να του δώσω ένα όπλο μια μέρα. Του λέω Μπαρμπαγιώργο, αυτό είναι το όπλο σου. Μου λέει, του λέω πάρε αυτό το μάλι χέρι είναι δικό σου. Μου λέει το δικό μου είχε κοντάκι, είχε εκείνο, είχε εκείνο, είχε εκείνο. Ρε το λέω, αυτό είναι. Ένα πράγμα, ένα σίδερο τόσο. Με μία κάνει. Άμα στο δείξω, τρομάξεις. Παλιοσίδερο. Ναι, παλιοσίδερο νομίζω ότι ήταν για κάρο. Άμα δεν ξέρεις ότι, αν δεν δεις το κλίστρο, δεν ξέρεις ότι ήταν και όπλο. Αυτό τώρα
Είναι εκεί πέρα η γη μετά από 30 χρόνια, 20 αρχίζει και τα διαλάει όλα, τα σκοτώνει. Και άλλο τόσο και η θάλασσα. Η θάλασσα δεν καταλαβαίνει τίποτα. Και εγώ που χρόνια ασχολούμαι με αυτό, δηλαδή αντικείμενο που έπεσε ένα κλειδί σε μια δουλειά που έπεσε και μετά από ένα χρόνο το βρήκες, δεν θα το γνωρίσεις. Θα πεις, δεν είναι αυτό το κλειδί μου ή δεν είναι αυτός ο καβουράς μου. Τα κάνει, δηλαδή, τα παραμορφώνει με τη μία. Μόνο να ξέρετε, ο χρυσός πάντα θα το βλέπετε χρυσό. Δεν αλλάζει η μορφή του εδώ και χιλιάδες χρόνια. Δεν έτυχε κάτι τέτοιο. Γιατί είναι με καράτια και όσο και χαμηλωμένα καράτια είναι αυτό που είπα σε άλλα βίντεο. Δηλαδή στη φυσική του μορφή είναι 24 καράτια. Οι λίρες που έχουμε συνηθισμένες οι πιο πολλοί, είτε είναι τουρκικές, είτε είναι εγγλέζικες, είτε είναι γαλλικές, αλλάζουν επικονίσεις από πάνω, τα γραμμάρια. Όλες είναι 22 γραμμάρια αυτές. Τι γίνεται όμως με αυτές τις λίρες? Αυτές οι λίρες πάλι δεν χαλνάνε γιατί έχουν 22% καράτια. Μετά κατεβαίνουμε, πάμε στα 20 καράτια, στα 18 που είναι σταυροί πιο πολύ στην Ελλάδα και το κάθε μέταλλο και χαμηλώνουν τα καράτια. Το άλλο που μπαίνει μέσα είναι ένα μέταλλο, το πιο πολύ είναι ασήμι. Βάζουμε και χαλκό. Δηλαδή βλέπουμε κάποιες λίρες που είναι πιο κόκκινες, λέμε οι ρώσικες, οι τουρκικές. Για να καταλάβετε ότι αυτά όλα χαμηλώνουν τα καράτια και μπερδεύονται τα άλλα τα μέταλλα. Δεν είναι ότι θα έχει περισσότερο χρυσό, έχει λιγότερο χρυσό και χαμηλώνουν τα καράτια και μπαίνει το άλλο το μέταλλο γιατί είναι πιο φθηνό. Για να το καταλάβεις πιο απλά, 1 κιλό χρυσό, τώρα μην με παρεξηγήσετε και πείτε κάνει 52.000, κάνει 49, εγώ θα πω κάνει 50.000 ευρώ το κιλό. Μία εικόνα σας δίνω, μία εικόνα, μπορεί να κάνει 60, μπορεί να κάνει 100, μπορεί να κάνει 80. 50.000 και το ασίμι κάνει 700 ευρώ. Βλέπετε είναι πολλές φορές πάνω το κιλό, το χρυσό. Ο χαλκός κάνει, ξέρω εγώ, 1.000 ευρώ το κιλό. Ή 300 ευρώ το κιλό. Μάλλον κάπου 1.000 ή 3.000 κάνει το καλό, όχι. 30 ευρώ. Ξέρω εγώ πόσο κάνει το κιλό ο χαλκός. 50, δεν είμαι ειδικός, να ξέρω. Οπότε εκεί το μέταλλο ρίχνει την τιμή στα καράτια του χρυσού. Όχι ότι αυτό το σταυρουδάκι που παίρνεις δεν είναι χρυσό. Έχει φάει πιο πολύ χαλκό, πιο φθηνό υλικό και έχει πέσει. Κατάλαβες. Και αυτοί είναι κάποιοι που είναι πιο εξειδικευμένοι από μένα, να στα εξηγήσουν. Που είναι κοσμοτοπόλοι, που ξέρουν αυτά τα αντικείμενα. Απλώς εγώ λέω κάτι το οποίο γιατί το έχω ζήσει, το έχω μοιραστεί, για να καταλάβει και ο απλός κόσμος, γιατί πάρα πολλοί δεν έχουν πιάσει λίρες στα χέρια τους. Δεν έχουν δει πως είναι χρυσές λίρες. Δεν έχουν βρει. Και από αυτούς όλους που αγοράζουν μηχανήματα, είτε από τον πολατήδη είτε από κάποιον άλλο κατάστημα, 1 στους 100 αν βρει λίρες. Ψιλοαντικείμενα όλοι θα βρουν χαμένα. Αυτό είναι ένα χόμπι, πρέπει να το δούμε χόμπι, να πηγαίνουμε στη δουλειά μας, στον ελεύθερο χρόνο να ασχολούμαστε, να ψάχνουμε και να μας πει καμία ιστορία ο φίλος μου εδώ πέρα. Πάλι μην πεις εσύ βρίσκω νομίσματα, βρίσκω εκείνα, δεν έχει τέτοια. Όχι, θα σε έλεγα, ξεχάσαμε να φέρουμε στον φίλο μας τον Γιώργο αυτό το καρολό. Έτυχε και σε μια δουλειά. Είχα βρει. Να το έχεις εδώ στο μαγαζί. Είχα βρει σφαίρες. Αυτό πρέπει να ήταν ένα τεράστιο φορτίο με σφαίρες. Παλιές. Γιατί από ό,τι έδειξα και ήταν κανονικές. Πεντάδες με σιδεράκι. Ήταν μέσα σε γεμιστήρες. Όχι γεμιστήρες. Το κυβότιο είχε σαπίσει φυσικά. Ρηχό σημείο. Γύρω στα 3-4 μέτρα βάθος. Σε νησί βρέθηκα. Και μιλάμε για χιλιάδες τώρα. Δηλαδή για πλάκα που έφτιαχνε έτσι και πήρα κάποιες για μένα. Είχε... Ο βυθός κρύβει πολλά και πράγματα. Θα σου το φέρω κιόλας κάποια στιγμή για σαν δώρο να το εκθέσει. Έχει γίνει ένα πέτρωμα με πεντάδες από σφαίρες από εδώ, από εδώ. Είναι πολύ όμορφο πράγμα. Θα στο φέρω και κακώς δεν το φέραμε τώρα. Θα το περιμένω αυτό γιατί μ' αρέσουν πάρα πολύ. Θα σου το κάνω ένα πακέτο, αλλά να μην σπάσει στον δρόμο. Το κάνει η φύση αυτό. Το κάνει η θάλασσα. Είναι όμορφο πράγμα. Αν μας είπε ότι έπαθα και εγώ που βρήκα ένα τέτοιο, η γη τα κολλάει. Τα κολλάει όλα. Δεν τα κολλάει όμως έτσι, γιατί βλέπω τώρα κάποιες λίρες που βρίσκουν αυτοί οι χαζοί και νομίζουν ότι κολλάνε έτσι, μπερδεύουν τα αρχαία με τις λίρες. Γιατί στα αρχαία αυτοί αναθεμάμα έχουν μπει μέσα σε χώρους αρχαίους. Γιατί στα αρχαία πρέπει να έχεις εξειδίκευση να μπεις. Κατάλαβες, δεν είναι τόσο εύκολο το αντικείμενο. Οι χρυσοθύρες πρέπει να προσέχουν 2 φορές όταν μπαίνουν σε σπηλιές ή σε άγνωστα σημεία κάτω από τη γη, γιατί η γη είναι κούφια, έχει πάρα πολλά πράγματα. Πρέπει να προσέχετε να μην βάζετε γεννήτριες, γιατί οι αναθυμιάσεις οι ίδιες θα σας σκοτώσουν.
Δεν είχα προλάβει να κάνω αυτά τα βίντεο και βλέπετε άλλο δεν έχουμε ατυχήματα στον χώρο μας. Γιατί είχα πάθει μια κρίση πανικού και είχα μιλήσει γι' αυτό, γιατί κάθε άνθρωπος μπορεί να πάθει κάτι. Λέει ένας, ποιοι το παθαίνουν αυτό? Το παθαίνουν οι έξυπνοι άνθρωποι, οι ευαίσθητοι άνθρωποι, άνθρωποι που έχουν συνέπεια στη ζωή και δεν αφήνουν κάτι. Και αυτοί που είναι η ψυχούλα τους πιο καλοί άνθρωποι. Και είναι και ευαίσθητοι. Μπορεί να το πάθει και ένα τέρας. Όμως τα τέρατα συνήθως δεν παθαίνουν τίποτα. Πάνε, το πλακώνουν στο αλκοόλ, γίνονται πιο τέρατα. Κατάλαβες? Φίλοι μου χρυσοθύρες. Και αυτά παθαίνουμε και χρυσοθύρες. Μπορεί να πάθουμε από όνειρα, από κρίση πανικού, να μπει στο μυαλό μας εκείνο. Όμως είναι μία έρευνα. Εγώ δεν παρεξηγώ αυτούς που παθιάζονται πάρα πολύ με το χρυσό. Γιατί μια μέρα θα δικαιωθούν. Ένα τυχερό μπίπ, άμα κάνει το μηχάνημα, βγάλανε μια κονσέρβα, βγάλανε μια κάσα με σφαίρες, βγάλανε πέταλα, βγάλανε σαβούρες. Πολλά πράγματα. Ένα τυχερό μπίπ όμως πρέπει να υπάρχει αυτό το αντικείμενο στη γη, να βάλει κάποιος λίρες για να βρεις λίρες. Γιατί θέλει να βάλει κάποιος τις λίρες, μετά ένα καλό μηχάνημα και μετά ένας καλός χειριστής. Αυτά τα τρία τα έχω πει σε χιλιάδες βίντεο. Όταν συνεργαστούν αρμονικά, δεν υπάρχει περίπτωση να βρεθούν οι λίρες. Οι μουσιλίρες, επειδή από πάντα είχαν αξία και γιατί ξέρανε ότι άμα έχουν αυτό το βασιλικό μέταλλο, η ζωή τους θα γίνει καλύτερη. Κάποιοι αντάρτες δώσαν τη ζωή τους για τα πιο πρόσφορτα γεγονότα στην Ελλάδα και κάποιοι επιτίδιοι από τότε τις πήραν τις λίρες και φτιάξαν τη ζωή τους πιο όμορφη, πιο παραμυθένια και βλέπετε ξεχωρίσανε στην κοινωνία. Κάτι άλλο? Όχι. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι γενικά η Ελλάδα έχει πολύ χρυσό, πολλά χρόνια. Κρύβανε, πολλά χρόνια είχανε. Και εμείς τα κρύβουμε και πάντα τα κρύβουμε. Η γη έχει φιλοξενήσει εκατομμύρια κόσμο, όμως δουλεύει σαν χωνευτήρι. Τους τρώει, τους βάζει μέσα και περιμένει τον καινούργιο εφευρέτη. Να τα βρει και τα σπίτια. Δηλαδή, εγώ τώρα αν έχω 500 λίρες θα τις κρύψω στο σπίτι και σήμερα. Αν πάει η γυναίκα μου δεν ξέρει, γιατί δεν θα πω ποτέ ούτε τη γυναίκα μου, ούτε το παιδί μου που είναι τώρα σε αυτή την ηλικία. Γιατί το παιδί μου υπάρχουν 1000 επιτίδιοι δίπλα της να την οδηγήσουν. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι τοξικοί. Βλέπουν μια οικογένεια είναι καλά, θέλουν να γίνει σαν κι αυτούς. Δεν θέλουν να έχεις χαρά εσύ, για να μπορούν να σε δείξουν με το χέρι. Αυτή είναι η τοξική. Οι άνθρωποι κακοί, κατώ καλά κάνουν. Βοήθα κόσμο. Εγώ έχω βοηθήσει πάρα πολύ κόσμο. Όχι ότι και εγώ δεν είμαι αλυταράς. Και εγώ μερικές φορές γίνομαι ο χειρότερος άνθρωπος. Και εγώ έχω άκρα, και εγώ έχω σκοτάδι, δεν έχω μόνο φως. Όμως όταν κουράζεσαι να δημιουργείς το φως και ο άλλος ρίχνει, πρέπει να ρίξεις το σκοτάδι για να σκοτώσεις το φως. Κατάλαβες, όχι να το δώσεις χαρά. Φίλοι μου χρυσοθύρες, ας χτυπάει και το τηλέφωνο. Εγώ το απενεργοποίησα, αλλά μάλλον δεν. Δεν πειράζει. Είναι καινούργιο, δεν το δουλεύω. Ναι, μας βρήκε τώρα, μας βαράει. Θα σταματήσει. Δεν πειράζει, θα σταματήσει. Φίλοι μου χρυσοθύρες, πιστεύω σας βοήθησα αρκετά με αυτό το βίντεο. Από την όμορφη Έδεσα, από τους φίλους μου που ήρθαν από την Δράμα. Που δώσαμε ένα μήνυμα. Μπορούσαμε να μιλήσουμε για πυρετικές λίρες, να τα αφήσω για άλλη φορά. Γιατί είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος που μπαίνει στο βυθό και πιο πολλές λίρες είναι και στην ξηρά. Ήταν οι πειρατές στη θάλασσα. Οι λίρες κρύφτηκαν στην ξηρά, σε σπήλια, να είχαν πρόσβαση. Δεν μένανε μια ζωή μες στη θάλασσα. Η θάλασσα φουρτουνιάζει, η θάλασσα αγριεύει, η θάλασσα είναι μαγεία. Θέλω να μιλήσω γι' αυτό. Με ρωτάτε πάρα πολύ, δεν μιλάς πολλατίδι για πειρατικές λίρες. Θα μιλήσω. Τώρα δίνω μία τροφή να φτιάξουν άλλη βιντεάκια, γιατί βλέποντας τον Πολατίδη, είδατε τι ωραία γίνεται. Φτιάχνουν όλοι και όλοι βοηθάνε. Δεν είναι κακό και αυτά τα βιντεάκια που βλέπετε και από άλλους ανθρώπους που κάνουν. Από την όμορφη Έδεσα και από τους φίλους μου που μοιραστήκαμε τις δικές μας ιστορίες, για όλους τους φίλους χρυσοδύρες, πάνω απ' όλα υγεία, καλή τύχη, πολλή έρευνα. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας.